Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία μιλόπιτα κέικ, όμως θα είναι μιλόπιτα κέικ και όχι κέικ μιλόπιτα. Δηλαδή τα μήλα θα είναι περισσότερο από το μείγμα μας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, αφήστε μου μία καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, εδώ έχω 5 μήλα, θα τα καθαρίσω. Θα κόψω εδώ και εδώ. Ωραία. Θα πάρω ένα μπολ και με το πίλερ θα αρχίσω να κόβω φέτες. Λοιπόν, πίλερ έχετε όλοι στο σπίτι, έτσι. Οπότε θέλω να τα κόψουμε όσο μπορούμε σε ψηλές φέτες. Μόλις φτάνουμε στο εσωτερικό που δεν το χρειαζόμαστε, σταματάμε και προχωράμε λίγο πιο πέρα. Παίρνουμε από το μήλο ό,τι υπάρχει το οποίο είναι χρήσιμο, ας είναι και σε μικρά κομματάκια, δεν μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, αυτό εδώ μένει. Πάμε να καθαρίσουμε τώρα το επόμενο και θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα που κάναμε και με αυτό το μήλο. Πάμε να καθαρίσουμε και το τελευταίο. Επειδή δεν θέλουμε να μας μαυρίσουνε, θα βάλουμε λεμονάκι. Ένα λεμόνι. Ανακατεύουμε καλά, να πάει παντού. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε το κέικ μας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μπολ θα βάλω 4 αυγά. Μία κούπα ζάχαρη, 240 γραμμάρια. Και θα χτυπήσω. Θα τα χτυπήσουμε τόσο μέχρι να αλλάξει λίγο το χρώμα τους και να φρατέψουν. Ανάψτε το φούρνο σας 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Όσες κυρίες έχετε αέρα θα το πάτε στους 150. Σε αυτό το σημείο θα βάλω μισή κούπα βούτυρο 120 γραμμάρια. 110, 120, εκεί θα πάτε περίπου. Χτυπάμε. Θα βάλουμε λίγη κανέλα, περίπου μία κουταλιά της σούπας, ένα σφινάκι μπράντι, κονιάκ, είναι προαιρετικό αν θέλετε το βάζετε, βανίλια, εκχύλισμα ή 2 κάψουλες, μία τσιμπιά αλάτι και συνεχίζουμε το ανακάτεμα για μισό λεπτό. Προσθέτω μισή κούπα γάλα, 125 γραμμάρια. Εδώ έχω 2 κούπες αλεύρι, 300 γραμμάρια, είναι αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Έτσι, αν δεν θέλετε να βάλετε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, θα βάλετε 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις με 1,5 κουταλάκι του γλυκού baking powder. Καθαρίζουμε το μπολ.
Χτυπάμε για μισό λεπτό ακόμα για να μην έχουμε σβόλους με το αλεύρι. Και είμαστε έτοιμοι. Θα βάλουμε στα μήλα μας λίγη κανέλα. Θα ανακατέψω λίγο και θα το ρίξω μέσα στο μείγμα μου. Τα μήλα, όπως είδατε, δεν ήταν τεράστια, εντάξει, ήταν κανονικά μήλα. Θα ανακατέψουμε καλά. Ωραία. Εδώ έχω μια αποσπόμενη φόρμα. Είναι 25-26 εκατοστά. Αν δεν έχετε αποσπόμενη θα βάλετε κανονική. Ένα κανονικό ταψάκι. Βάζουμε μέσα το μείγμα μας. Εγώ έχω βάλει λαδόκολλα, δεν έβαλα βούτυρο. Μαζεύουμε το μείγμα μας όλο. Βάζουμε μία πετσετούλα στον πάγκο μας. Χτυπάμε 2-3 φορές. Εντάξει. Διορθώνουμε λίγο επάνω. Και πάμε για ψήσιμο. 160 βαθμούς αντιστάσεις, περίπου για 45 με 50 λεπτά. Θα το δείτε να πάρει ένα ωραίο χρώμα και θα τσεκάρετε με ένα ξύλο αν είναι ψημένο. Η μιλόπιτά μας είναι έτοιμη. Θα την αφήσετε να κρυώσει, τη βάζουμε σε ένα πιάτο, της βάζουμε λίγη άχνη με κανέλα από πάνω και σερβίρουμε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε καρφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος όλες μαγειρικές απολαύσεις, κομμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή. Εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με μια νέα συνταγή. Να είστε καλά. Γεια και χαρά σας.